Λοιπόν, Μιχάλη, ο κορονοϊός χτύπησε και το νοσοκομείο της Λεμεσού. Αντιλαμβάνεσαι ότι έχει σημάνει συναγερμός, αφού σύμφωνα με έγκυρες πληροφορίες μας, το ένα εκ των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων που ήρθαν εξ Ελλάδος, όπως είδαμε και στο ρεπορτάζ πριν από λίγες ημέρες, αφορά παιδίατρο στο νοσοκομείο της πόλης. Όπως μας λέχθηκε, η παιδίατρος επέστρεψε στην Κύπρο αρχές Μαρτίου και πήγαινε κανονικά στην δουλειά της. Και μία μάλιστα μέρα έβγαζε και εφημερία και στις 16 Μαρτίου. Όπως μας ανέφεραν, παρουσίασε συμπτωματολογία. Αντιλαμβάνεσαι πλέον ότι έχουν ενεργοποιηθεί τα πρωτόκολλα. Το παιδιατρικό τμήμα εκενώνεται, έχει τεθεί σε καραντίνα. Έχουν φυσικά ειδοποιηθεί και το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό για να ληφθούν φυσικά δείγματα για όλες τις ενδεδειγμένες. Αλλά και τα παιδιά τα οποία ενδεχομένως να έχει εξετάσει. Μιλούμε για γιατρό ή για εκπαιδευόμενοι γιατρό. Λοιπόν, Μιχάλη, τώρα σε ό,τι αφορά τα παιδιά που νοσηλεύονταν στο παιδιατρικό τμήμα του νοσοκομείου, οι δικές μας πληροφορίες αναφέρουν ότι έχουν λάβει εξιτήριο τις προηγούμενες μέρες. Όμως, θα ληφθούν δείγματα και από τα παιδιά. Mm. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι έχουν εκτεθεί και στον ιό, για να μην σπείρουμε και τον πανικό. Επειδή αναφέρθηκες και στο νοσοκομείο της Πάφου, ήδη επικράτει και ένας αναβρασμός στην Πάφου. Αυτή τη στιγμή πλέον μετρούμε 11 επιβεβαιωμένα κρούσματα ανάμεσα στους επαγγελματίες υγείας, διότι άλλη μια νοσηλεύτρια βρέθηκε θετική στον ιό. Εργάζεται στην μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου, όπου και εκεί, να υπενθυμίσουμε ότι νοσηλευόταν και ο δεύτερος ασθενής που είδαμε ότι βρέθηκε θετικός στον κορονοϊό. Τώρα, Μιχάλη, αντιλαμβάνεσαι ότι είμαστε εν αναμονή εκατοντάδων δειγμάτων ακόμα στην Πάφο, γιατί έχουν ληφθεί άλλα 130 δείγματα. Οπότε, σίγουρα έχουμε ακόμα πάρα πολλά αποτελέσματα τα οποία θα πρέπει να περιμένουμε και γι' αυτό υπάρχει και αυτή η αναστάτωση. Νικόλ, υπάρχει όμως και ένα άλλο θέμα, το επιβεβαιωμένο περιστατικό του οποίου το ιστορικό διερευνάται. Μιλάμε και για το δεύτερο ορφανό δείγμα στην ουσία. Δεν μας επιβεβαιώνουν, αλλά ούτε και μας διαψεύδουν επ' αυτού, Μιχάλη, αν είναι όντως δεύτερο ορφανό δείγμα. Αυτό το οποίο μας αναφέρουν έγκυρες πληροφορίες είναι ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο το οποίο έχει βρεθεί θετικό στον ιό δεν ταξίδεψε στο εξωτερικό. Ωστόσο, δεν μας έχουν κάνει αναφορά ότι είναι το δεύτερο μας ορφανό δείγμα, διότι ακόμα διερευνάται το κατά πόσον έχει έρθει σε επαφή με ήδη επιβεβαιωμένο κρούσμα. Ή σε περίπτωση όμως που τώρα επιβεβαιωθεί το συγκεκριμένο σενάριο, τότε μιλάμε για ακόμα ένα ορφανό δείγμα στην Κύπρο. Άρα, ακόμη μια άγνωστη αιστεία μετάδοσης του ιού μαζί με αυτή που είναι ήδη γνωστή, την περίπτωση του οδηγού ταξί από την ΠΑΦ. Λοιπόν, Νικόλ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ρεπορτάζ.